Ένα πρωινό ή μεσημέρι, δεν θυμάμαι, μια Κυριακάτικη μέρα ήρθε ένας πονεμένος πατέρας. Έκλαιγε πολύ. Θέλω το παιδί μου να ζήσει. Είναι στην εντατική, εγκεφαλικά, είναι... νεκρή. Το παιδί θα ζήσει και θα ανεβαίνει τα σκαλάκια των Αγίων Ισιδώρων. Μην ανησυχείτε. Ήρθα σήμερα εδώ και ήθελα να ακούσετε τον επίλογο, γιατί υπήρχε ο πρόλογος και ήρθε ο επίλογος. Μια κουβέντα από τη Βαρβάρα, μια κουβέντα από τον πατέρα της, πατέρας, μια κουβέντα από την αδερφή της. Ένα εγώ ευχαριστώ, καλή μου Βαρβάρα, αγαπημένη μου Βαρβάρα, που με έκανες πιο πιστό άνθρωπο. Εγώ δεν το πίστευα αυτό. Θυμάσαι παλιά ότι εγώ ποτέ δεν πίστευα γι' αυτό, ποτέ δεν πήγαινα. Και όταν μια φορά που ήμουν στο νοσοκομείο, όταν είχα βγει από την εντατική, εγώ δεν μίλαγα, ούτε περπάταγα, τα κιλά μου ήταν 29 κιλά, τίποτα, δεν καταλάβαινα. Και η μαμά μου, επειδή εκείνη την ημέρα στην εκκλησία κάτι ήτανε, και είπε η μαμά μου στους γιατρούς, πρέπει να την πάρω και θα την ξαναφέρω για το βράδυ. Και πήγαμε σε εσάς. Εγώ καταλάβαινα, αλλά δεν μπορούσα να κάνω τίποτα γι' αυτό. Δεν μπορούσα, ούτε μίλαγα, αλλά καταλάβαινα. Και λέω, δεν πειράζει, από το να πεθάνω, καλύτερα να με έρθει η μαμά μου και ο μπαμπάς μου, για να μην στεναχωριέται. Και ας είμαι λέω και έτσι, και ας γίνω και χαζούλη, δεν με πειράζει. Και εγώ, όταν πήγαμε σε αυτόν εδώ, στην εκκλησία, εγώ καθόμουνα και εντάξει, δεν πίστευα για τους παπάδες, ποτέ μου δεν πίστευα από παλιά, δεν πήγαινα. Δηλαδή στην εκκλησία και Χριστούγεννα εγώ κοιμόμουν, δεν πήγαινα πουθενά. Τώρα είμαι το αντίθετο, γιατί εκείνη την ημέρα που φόραγα το καρτάκι που έπρεπε να ήμουν έτσι, εσείς εκείνη τη στιγμή, ενώ είχε πάρα πολύ κόσμο και παιδιά που έχουν προβλήματα, εγώ επειδή και η δουλειά μου ήταν αμαία και τα αγαπούσα, δεν με πείραζε. Δηλαδή και αυτό να ήμουν άλλο, από τόσο παιδιά άλλο, δεν με νοιάζει. Και όταν εσείς εκείνη την ημέρα, όλοι κλαίγανε, μόνο εσύ αλλάγατε και μου λες, προχώρα και πρέπει να φύγεις γιατί να πας στο νοσοκομείο να φύγεις, λέει, γιατί παίρνουμε άλλους τώρα. Και εγώ δεν καταλάβαινα και σε βλέπω και εκείνη τη στιγμή αρχίζω να περπατάω. Και εγώ ήταν η πρώτη φορά που άρχιζα να κλαίω και σας είχα πάρει αγκαλιά και περπάταγα κάτω-κάτω-κάτω και έκλαιγα και είχα πει πάνω και όλη την ώρα από τότε είμαι μονίμως εδώ. Έχω αλλάξει, όλα αυτά δεν είναι έτσι πως ήμουν. Πραγματικά. Και τι σου είπε, οπότε θα μιλήσεις. Εσείς το είπατε. Τι είπατε. Είμαστε κάτω, ήταν και ο πατέρας Σταύρος. Είμαστε όλοι και εσείς κάτω στον Βαζέλη και έκανα την τσέτσι. Μιλάγατε με την ιστορία. Σηκωθήκατε, ξέρω που θα πας, και είπατε μια κουβέντα. Πιο από την γιορτή είναι σαν προσυνήθως. Σε λίγη περανήμερα αυτή την ημέρα που έτσι θα μιλήσει. Εμείς το πρωί είχαμε εδώ, το γραφό μου και η κόρη μου. Και το απόγευμα πήγαμε στο νοσοκομείο, εντάξει. Εγώ πίστευα, σας είπα, ότι μπορεί να βλαστεί μεγάλο, αλλά δεν ξέρω να βλαστεί ποτέ στη ζωή μου, να με κρεμάσει, δεν βλαστεί μάλλον, αλλά πίστευα. Είχε και ένα άλλο καλό. Αν μου έπρεπε να φοβόνε, όσα λεφτά και είχα και να μου δώσει, μπορεί να το δώσω. Άρα ήταν ένα στην ίδια στιγμή. Εκείνο εκεί που είχε πει μέσα μου, τώρα έφυγε, δεν υπάρχει. Τελείωσε. Και είπα ότι θα μιλήσει και μίλησε το απόγευμα τη Αποσύνηση και τραγούδισε και ένα τραγούδι του Παντελή. Ναι, σα το έχω σε βίντεο γι' αυτό. Που εγώ ήμουν στο νοσοκομείο και εγώ έκανα έτσι και. Γέλε. Και ο γιατρό. Κάτι άλλο που. Πάλι κάτι που. Πάλι που το ίδιο. Και κάποιον μπλουζέ. Είναι εδώ. Αν το είναι ο κόσμος. Για να πιστέψουν όπως δεν πιστεύω κι εγώ. Γιατρέ, ακούτε ένα φοβερό τώρα. Αυτό είναι ένα από τα φοβερότερα που κι εγώ δεν το πιστεύω. Αλλά προσπαθώ να το πιστέψω. Πού το ξέρατε, καταρχήν το χρώμα. Ας το μπλουζέ, μπορεί να είναι μπλουζέ. Το χρώμα. Να το πείτε από την αρχή για να καταλάβω. Ότι ήταν ένα δώρο, κόκκινο χρώμα. Και αυτό
της είχε κάνει κακό. Η Ροβέλα δεν το θυμόταν εκείνη τη στιγμή όταν το είχαν αναφέρει. Μετά πήγε σπίτι, έκατσε το σκέφτηκε καλά και πήγε και τη βαλίτσα που της είχε μαζέψει τα ρούχα της στο πρώην αγόρι της. Και σκέφτηκε ότι όντως τα Χριστούγεννα, μία εβδομάδα πριν πάθει αυτό το ρούχα, την περιβαλλική ομολογία, οπότε της είχαν κάνει δώρο ένα κόκκινο μπλούζο. Και το έχουμε εδώ. Το οποίο είπατε εσείς, να το πούμε. Αλλά αυτό δεν μου έλεγε στο νερό, γιατί η Βαρβάρα γιατρέ μου είχε τι ακριβώς, πώς ακριβώς το τι έπαθε. Έχω πάθει εγκεφαλική αιμορραγία, δυσπλασία αγκίου. Και αφού και όλες την πρώτη φορά που σε είδε η αδελφή μου εδώ, γιατί η μαμά μου είχε πάθει η μαμά μου καρδιά σε άλλο νοσοκομείο, γιατί επειδή εγώ θα έβγαινα, θα πήγαινα σε άλλο, στο νεκροταφείο θα πήγαινα. Ναι, πέντε μέρες δεν είχα ούτε καρδιά εγώ. Και η μαμά μου είχε πάθει καρδιά, ο αδελφός μου πήγε το βράδυ και πήγε στην Τίνο και η αδελφή η μικρή, η Τασία, ήρθε εδώ. Και εκείνη την ώρα ήταν και το κινητό μου, δύο μήνες, ήταν κλειστό το κινητό μου και δεν το ξέρανε. Και εκείνη την ώρα μου μίλησε με εσάς και ταυτόχρονα ανοίγει το κινητό και βγαίνει το κινητό μου που ήταν κλειστό δύο μήνες και έγραφε αδελφούλα και χτύπαγε. Το κινητό μου ήταν κλειστό. Και από τότε κλαίγανε τα κορίτσια και μπήκανε μετά στην εντατική, έβαλε τη μπλούζα και βάλατε και λάδι και μετά από λίγες μέρες βγήκα την εντατική για το γιατρό μου. Βαρβάρα, θες κάτι? Εγώ θέλω να σας πω δύο. Ένα είναι ότι πριν 20 μέρες που ήρθα κιόλας και για το δώρο, που δεν ήσασταν εδώ, αλλά μου το είπαν οι άλλοι παπάδες, γιατί ήθελα να σας δώρω την Τρίτη για να σας δώσω το δώρο να πάω μετά να πάω την επόμενη μέρα στο χειρουργείο που έπρεπε. Και εγώ ήθελα να δώσω το δώρο για να ηρεμήσω. Πραγματικά, πήγα 8 ώρες στο χειρουργείο για να κάνω στο κεφάλι και πριν 8 μέρες. Και αν σας δείξω και φωτογραφία, θα καταλάβετε ότι ήμουνα και εδώ μου βάζανε και από εδώ και έμπαινα από κάτω μέχρι το κεφάλι πάνω ψηλά. Λοιπόν, ήταν 8 ώρες. Μου είχαν πει ότι δεν πρέπει να κοιμηθώ, θα πρέπει να μιλάω. Όλοι όμως ήταν 10 γιατροί που όλη την ώρα αυτή, ξέρεις, αλλά εγώ έπρεπε να μιλάω μόνη μου και έλεγα συνέχεια για τον παπά. Αυτή μπορεί και όντως, συγκεκριμένα έναν γιατρό τώρα καινούργιο αυτόν, επειδή εγώ έλεγα, αυτό με άκουσε και μετά με ρώτησε, ήρθε δίπλα στο δωμάτιο μετά και το είπα και του έδωσα και το τηλέφωνο και όποτε θέλει. Το θέμα είναι επίσης ότι οι γιατροί μας είχαν πει ότι για 2 χρόνια θα κάνω 6 μήνες που θα το κάνω στο χειρουργείο. Μαγνητική. Ναι. Και τώρα όμως που πήγαμε, ήταν 6 ώρες, ενώ ήταν πει 8, πήγαμε στις 6 και λέει ένας γιατρός, αρχίζαμε και βλέπουμε τι λένε. Αυτό το θυμίζει, εδώ είναι λέει, δεν θα το ξανακάνουμε και περίμενα άλλες 2 ώρες που μου το κάναμε, τελείωσε και από εδώ και πέρα δεν θα το ξανακάνω. Θα περνάω κάθε 6 μήνες, θα περνάω μόνο για να με δουν. Όχι στο χειρουργείο, μόνο θα το δουν για μισή ώρα και θα φεύγω. Ενώ θα συνέχιζα για 2 χρόνια θα έπρεπε να το κάνω. Ένα είναι αυτό που τελείωσε από τότε που μιλήσατε και με την Ευελίνα, που είδα τη το βίντεο, ότι είπατε κι εσείς ότι το μάθατε και από τους γιατρούς, ότι πήγαν όλα καλά. Και εγώ η αλήθεια είναι, εγώ γέλαγα μέχρι τη μαμά μου και όλοι φοβόντουσαν. Εγώ γελάω πραγματικά συνέχεια. Να φανταστείτε, να φανταστείτε τώρα, θα τελειώσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε εδώ. Θέλω να πω κάτι σε όλους εσάς που ήρθατε εδώ, Ένα ευχαριστώ πολύ, Η μέρα μας σε εμάς θα συνεχίσει, εγώ θα βρίσκομαι εδώ. Ξέρω έχετε κάποιοι κουραστεί, κάποιοι όμως περιμένετε και θα περιμένετε ώρες ατελείωτες στον Τίμιο Σταυρό γιατί τον έχετε ανάγκη. Μετά το τέλος της Θείας Λειτουργίας θα υπάρξει γεύμα για όλους τους ανθρώπους. Θα πάρουμε τώρα το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και θέλω να σας πω ένα πράγμα που θέλω να το ξέρετε όλοι σας. Η Εκκλησία των Αγίων Ισιδώρων είναι ανοιχτή
Και η Εκκλησία των Αγίων Ισιδώρων είναι Εκκλησία της Υπομονής. Θα το πω για κάποιους οι οποίοι μπορεί να έχουν κάποιο πρόβλημα ή να αδυναμούν. Δεν υποχρεώνεται κανένας μα κανένας να έρχεται στην Εκκλησία των Αγίων Ισιδώρων τη στιγμή που υπάρχει ενορία. Στην ενορία μπορεί να πηγαίνει κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε δευτερόλεπτο. Γι' αυτό, επειδή κάποιοι άνθρωποι παλαιότερα είχαν κάνει παράπονο ότι ξέρετε εκκλησία αργεί το ένα το άλλο κτλ, θέλω να σας πω ότι η εκκλησία έχει μια μεγάλη παράδοση με πολύ μεγάλη πίστη και δεν υποχρεώνει κανένα. Όποιος θέλει μπορεί να έρχεται, αλλά να πηγαίνει και στις ενορίες τους, διότι δεν μπορούμε να εγκαταλείπουμε την ενορία μας. Η ενορία είναι ιερό πράγμα. Γι' αυτό λοιπόν σας ευχαριστώ όλοι που έρχοσαστε εδώ, που είσαστε με πολύ μεγάλη υπομονή στο ναό. Αλλά αυτό που ακούσατε από τον γιατρό και από τη Βαρβάρα και από κάθε έναν άνθρωπο, θέλω μόνο ένα πράγμα να προσεύχεστε. Μην τύχει σε εμάς. Γιατί αν τύχει σε εμάς, τότε κι εμείς θα τρέχουμε και θα κάνουμε υπομονή και τότε θα στενοχωριόμαστε κι εμείς και θα λέμε «Κύριε, βοήθησέ μας». Γι' αυτό λοιπόν σας ευχαριστώ όλους σας. Ο Θεός να σας έχει καλά. Θα τα πούμε... Α, ναι, θα τα πούμε... Και να σας πω και για τον Κωνσταντίνο. Ωραία. Θα τα πούμε μετά, θα πούμε, μόλις πούμε το διευκόν, τότε θα το πούμε. Λοιπόν, για να κοινωνήσουμε, θέλω να βοηθήσω.